Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν το επιθυμείτε, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Ενημερώνω πως έχω ξεκινήσει και ένα καινούριο κανάλι, το Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να τα πούμε και από εκεί. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Και από εκεί και πέρα, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω υπάρχει και το link του καινούριου καναλιού και βεβαίως τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Το επόμενό σου ραντεβού. Πότε και με ποιον ή με ποια για τους κυρίους της παρέας. Πάμε να επιλέξετε. Λευκό χαλαζία, πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να υπενθυμίσω σε όσους δεν το γνωρίζετε ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι. Ονομάζεται Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση μέσα από τις κάρτες Tarot ως εργαλείο. Θα κάνουμε πολύ ωραία ταξίδια. Σας περιμένω με μεγάλη χαρά και αγάπη και από εκεί να τα πούμε. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πάμε λοιπόν να δούμε το επόμενό σου ραντεβού, πότε και με ποιον ή με ποια για τους κυρίους της παρέας. Μάλιστα, τι ωραία καρτούλα. Τι ωραία απεικόνιση του τρελού είναι εδώ. Βλέπω ότι τουλάχιστον κάποιες και κάποιοι από εσάς είστε έτοιμοι για ένα καινούριο ξεκίνημα. Άρα είναι σαν να έχετε ανοιχτούς τους ορίζοντές σας και να θέλετε πιθανότατα κάτι καινούριο να έρθει στη ζωή σας. Και πραγματικά σας εύχομαι να το δούμε αυτό το καινούριο, γιατί βεβαίως όπως το λέω κάθε φορά βάζουμε ένα θέμα, μα δεν σημαίνει ότι πάντοτε θα παίρνουμε και την απάντηση που θέλουμε. Δεν φτιάχνω τις κάρτες, ό,τι μου λένε αυτά σας μεταφέρω. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία ξεκινάμε, μου αρέσει πάρα πολύ η καρτούλα σας, μου αρέσει η διάθεση που έχετε και πραγματικά εύχομαι να ευοδοθεί και όλα να πάνε τέλεια. Δεύτερη καρτούλα, πάλι μεγάλη αρκάνα. Τι γίνεται σήμερα, παιδιά? Είμαστε, θα μου πείτε, ακόμα υπό την επίρρεια της Πανσελίνου. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, εγκράτεια. Πάρα πολύ ωραία. Η εγκράτεια, λοιπόν, που είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την υπομονή και την αναμονή. Δεν είναι όμως μόνο αυτό, γιατί σας συμβουλεύει όταν θέλετε κάτι να πετύχετε, κάτι να κάνετε, να χρησιμοποιείτε
όλα όσα έχετε στη διάθεσή σας. Δηλαδή, τις γνώσεις σας, τις δεξιότητές σας, τη σοφία σας, το ένστικτό σας, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα. Παραδείγματος χάρη, μια και κάνουμε πολύ συγκεκριμένο θέμα σήμερα, έτσι. Νιώθετε ότι τον τελευταίο καιρό ίσως έχετε κλειστεί μέσα κλπ. Βγείτε, τηλεφωνήστε σε φίλους, βγείτε έξω. Πώς θα γνωρίσετε ανθρώπους αν κάθεστε μέσα στο σπίτι? Λέμε τώρα, αν το κάνετε. Εντάξει, απίστευτο ρε παιδιά, 3 στα 3. 3 στα 3 μεγάλη αρκάνα και κοιτάξτε την τρίτη κάρτα εδώ. Ο κόσμος. Είναι σαν να σας απαντούν οι κάρτες και να σας λένε ότι το όνειρό θα πραγματοποιηθεί. Φοβερό. Έχουμε ένα ζευγάρι εδώ βέβαια, έτσι, το βλέπετε και από αυτό ορμόμενοι σας λέω, σας είπα και αυτή την ερμηνεία. Γιατί ο κόσμος είναι η στιγμή της ολοκλήρωσης. Είναι η στιγμή που ένα όνειρό μας γίνεται πραγματικότητα. Πάντοτε η φιλοσοφία των ταρό έχει να κάνει με την δική μας προσπάθεια. Δηλαδή δεν είναι κάτι που θα έρθει ξαφνικά, ας πούμε, θα σας χτυπήσει την πόρτα και θα πει «Γεια σου, εγώ τώρα θέλω να βγούμε, να κλείσουμε ένα ραντεβού», ας πούμε. Είναι μέσα από τη δική σας διάθεση, να έχετε θετική διάθεση, να περιποιήσετε τον εαυτό σας, να βγαίνετε έξω. Δεν εννοώ υπερβολές, έτσι, περιποιήστε τον εαυτό σας, αλλήμωνο. Όχι αλλιώς σε γνωρίζουμε και αλλιώς ξυπνάμε το πρωί και σε βλέπουμε, αλλήμωνο. Όχι. Λοιπόν, μέσα σε λογικά πλαίσια. Πάρα πολύ ωραίες είναι οι καρτούλες αυτές εδώ. Είναι τόσο πολύ ωραίες που εγώ θέλω να τις κρατήσω, παιδιά. Θέλω να τις κρατήσω ως ενέργειες εδώ, γιατί πραγματικά μου αρέσουν πάρα πολύ. Ούτως ή άλλως αυτές δεν θα τις άνοιγα, γιατί ανοίγω πάντοτε από το μεσαίο κόψιμο την πρώτη κάρτα. Βασίλισσα Μπαστούνη, εδώ σας θέλω. Εδώ θέλω έτσι να είστε δυναμικές, ερωτικές και αντίστοιχα για τους κυρίους βέβαια, δυναμική και ερωτική, να έχετε την αίσθηση ότι κρατάτε τον κόσμο στα χέρια σας. Πάρα πολύ δυναμική Βασίλισσα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού, εδώ έχουμε το ζώδιο του Τοξότη. Φωτιά. Εν τω μεταξύ όλη εδώ η διάθεση είναι χορευτική, παιδιά. Λέτε πάνω σε ένα χορό, γιατί όχι? Πολύ ωραίο θα είναι αυτό. Έχω την αίσθηση, αλλά όχι. Νόμιζα ότι έχουν κολλήσει 2 κάρτες. 7 πεντάκτηνο. Είπα φωτιά και νάτικη φωτιά. Βέβαια, το 7 πεντάκτηνο είναι πάλι μια κάρτα που μιλάει για την υπομονή και την αναμονή. Οκ. 8 σπαθί. Με έβαλε σε κάτι υποψίες το 7 πεντάκτηνο. Μάλιστα, 10 πεντάκτηνο. Λοιπόν, κοιτάξτε, τώρα εδώ εγώ θεωρώ ότι είναι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον ή σε κάποια από εσάς. Γιατί ναι μεν οι δικές σας οι πρώτες οι ενέργειες είναι εξαιρετικές, αλλά μετά αρχίζουν τα προβλήματα και πήγαμε πολύ καλά μέχρι και την πρώτη καρτούλα που άνοιξα, αλλά μετά αρχίσαν τα δύσκολα. Εδώ μου αφηγούνται οι κάρτες μία ιστορία για κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι σε γάμο, ή μπορεί και εσείς να είστε σε γάμο, αλλά εγώ θεωρώ ότι η άλλη πλευρά είναι σε γάμο, γιατί οι δικές σας ενέργειες είναι εδώ, δεν είδαμε κάτι τέτοιο, το βλέπω όμως εδώ πάρα πολύ καθαρά, γιατί το 7 πεντάκτηνο, πέραν της υπομονής και της αναμονής, είναι μια κάρτα που λέει ότι, που βάζει μάλλον κάποια πολύ σημαντικά ερωτήματα και λέει, είναι σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε στη ζωή με αυτόν τον άνθρωπο? Έχουμε το 8 σπαθί που είναι η κάρτα του εγκλωβισμού. Και μια και είναι από την άλλη μεριά
ο άλλος άνθρωπος είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια κατάσταση. Προσέξτε λοιπόν, εάν δεν είστε σε μια τέτοια σχέση, που δεν είστε αυτή τη στιγμή, αλλά είναι αυτή η επιθυμία σας, αυτός ο πόθος σας, να ξαναγυρίσει κοντά σας αυτός ο άνθρωπος, και μπορεί να κάνετε υπομονή και να περιμένετε να πραγματοποιηθεί το όνειρό σας. Εδώ βλέπω και οικογένεια. Άρα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, φαντάζομαι, πέραν υπάρχουν και οι άγραφοι νόμοι, δηλαδή πρέπει να ζυγίζουμε τα πράγματα και τις καταστάσεις. Θεωρώ ότι όταν υπάρχει οικογένεια και παιδιά, εκεί είναι λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Και θέλουν πάρα πολύ μεγάλο ζύγισμα, πάρα πολύ μεγάλο ζύγισμα. Λοιπόν, έχουμε και έναν βασιλιά εδώ μπαστούνι. Κοιτάξτε, έχουμε ζευγάρι και μάλιστα έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό ζευγάρι. Έχουμε πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της φωτιάς, γιατί έχουμε και τα 3 ζώδια της φωτιάς και μάλιστα καθαρά, έτσι, δηλαδή κρυός, λέων, τοξότης. Απλή αναφορά κάνω. Θεωρώ ότι θα έχετε συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά μπορεί να είναι μία απλή ερωτική συνάντηση, συνέβρεση, όπως θέλετε πείτε το. Οι 3 κάρτες που έχουμε εδώ είναι πολύ δηλωτικές της κατάστασης και πιστεύω ότι δεν είναι τόσο εύκολο να αλλάξει όλο αυτό, τουλάχιστον στον παρόντα χρόνο που συζητάμε. Θα ζητήσω διευκρίνηση για να δούμε μήπως βρεθεί μία λύση. Εννέα μπαστούνι. Δεν θα βρεθεί λύση, αγαπημένες και αγαπημένοι. Τουλάχιστον επαναλαμβάνω έτσι για ένα χρονικό διάστημα. Και φυσικά επειδή πάντοτε τα ταρό δεν έχουν χρόνους και είναι άχρονα, όποια στιγμή και αν το δείτε, ισχύει έτσι από εκείνη τη στιγμή και για ένα διάστημα, γιατί έχουμε το 9 μπαστούνι, το 9 μπαστούνι μας δείχνει σε μία σχέση ότι μπορεί ο ένας από τους δύο, θα μείνω στη μία ερμηνεία, έτσι, έχει πάρα πολλές, αλλά θα μείνω στη μία ερμηνεία που θεωρώ ότι εδώ ταιριάζει. Υπάρχουν θέματα τα οποία κρατούν πίσω αυτόν τον άνθρωπο και δεν είναι αυτή τη στιγμή σε φάση να ξεκαθαρίσει τα πράγματα ούτως ώστε να είστε μαζί. Επειδή όμως έχουμε, όπως σας είπα, έναν βασιλιά και μια βασίλισσα μπαστούνι, που επί της ουσίας αυτές ήταν η πρώτη και η τελευταία κάρτα, εδώ είναι διευκρίνηση, θεωρώ με τόσο πάθος που έχουμε, με τόση φλόγα, τόση φωτιά, τόσον ερωτισμό, θεωρώ ότι θα έχετε ερωτική συνέβρεση με τον άνθρωπο αυτόν. Από εκεί και πέρα όμως είστε στην υπομονή και την αναμονή. Και εσείς και η άλλη πλευρά. Να συμπληρώσω, γιατί μπορεί να μου πείτε ότι δεν έχω απαντήσει στο πότε, στο με ποιον νομίζω ότι έχω απαντήσει. Στο πότε, ξέρετε, επειδή τα μπαστούνια είναι κάρτες πολύ γρήγορων εξελίξεων, ιδιαιτέρως η βασίλισσα βέβαια, γιατί ο βασιλιάς έχει υπομονή, αλλά νομίζω ότι θα τον παρασύρει η βασίλισσα, και θα είναι κάτι σύντομο, δηλαδή τώρα σύντομο δεν ξέρω πόσο σύντομο να σας πω, μπορεί μέσα στο μήνα, εντάξει. Αυτά, για να μην σας αφήσω και αυτή την εκκρεμότητα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Να σας ενημερώσω, αν δεν το γνωρίζετε ήδη, ότι έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι. Ονομάζεται Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Και σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη να ταξιδέψουμε παρεούλα και από εκεί, έτσι να γίνουμε μια υπέροχη οικογένεια καρδιάς. Πάμε να δούμε το επόμενό σου ραντεβού πότε και με ποιον. Ή με ποιαν για τους κυρίους της παρέας. Η Πότης Μπαστούνη, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Μου φαίνεται ότι είστε πολύ ερωτευμένοι. Δηλαδή υπάρχει πολύ πάθος εδώ, γιατί έχουμε μπαστούνια, έχουμε φωτιά, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη. Τώρα από εκεί και πέρα βέβαια, είναι η συγκεκριμένη απεικόνιση, είναι ακριβώς ο χαρακτηρισμός για αυτόν τον υπότη. Έχει έτσι σαν πυροτέχνημα είναι. Είναι πάρα πολύ ψηλά τα συναισθήματα, ο ερωτισμός, όλα είναι πολύ ψηλά. Αλλά συνήθως δεν είναι ο σύντροφος μιας ζωής. Από την άλλη, επειδή είμαστε σε κάρτα μικρής αρκάνας, εννοείται ότι αυτό είναι αναστρέψιμο, έτσι. Δηλαδή μπορεί να μου πείτε ότι όχι, εγώ δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Οκ, εγώ θα το δεχτώ γιατί είπαμε εδώ είναι μικρή αρκάνα. Και ό,τι δεν μας αρέσει το αλλάζουμε. Πάμε παρακάτω. Τι γίνεται σήμερα με τον τρελό ρε παιδιά? Δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά τον ανοίγω. Μάλιστα. Οκ, θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Μάλιστα, άραγε είναι με κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν ή όχι? Εγώ θεωρώ ότι είναι με κάποιο πρόσωπο από το παρελθόν, παιδιά, γιατί εδώ έχουμε και τη Βασίλισσα Κούπα. Έχουμε το πάθος, έχουμε και το συναίσθημα και θα σας πω γιατί το σκέφτηκα αυτό. Χωρίς να είμαι στο 100% σίγουρη, έτσι ένα γενικό άνοιγμα κάνουμε, αλλά για να φτάσει κάποιος στο επίπεδο της αγάπης της Βασίλισσας Κούπα, δεν μπορεί να είναι για μία γνωριμία πρόσφατη. Είναι κάτι το οποίο έτσι η αγάπη έχει οριμάσει. Είναι η ανώτερη μορφή αγάπης, όπως σας έχω πει πολλές φορές, όταν ανοίγουμε αυτή τη Βασίλισσα. Είναι αγάπη και αποδοχή, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Άρα πιστεύω ότι αναφερόμαστε σε κάτι που ήδη το γνωρίζετε. Έχετε πάρα πολύ πάθος και πάρα πολύ συναίσθημα και βέβαια σίγουρα δεν είναι κάτι παρορμητικό για εσάς. Εδώ προφανώς ο υπότης αυτός θέλει να μας δηλώσει το πάθος και επίσης την επιθυμία σας εδώ με τον τρελό βλέπουμε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα με αυτόν τον άνθρωπο, όποιος και αν είναι. Τοξότης και καρκίνος. Αυτά τα δύο ζώδια έχουμε μέχρι στιγμής. Ωραίες ενέργειες τις κρατάμε εδώ, γιατί ούτως ή άλλως από εδώ θα ανοίξω κάρτες. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. 8 κούπα. Βλέπετε εδώ έναν μαύρο ήλιο ή μαύρο φεγγάρι, ό,τι θέλει ο καθένας. Το 8 κούπα είναι η κάρτα η οποία μας δηλώνει, και εδώ με έναν τρόπο μου επιβεβαιώνεται ότι κάτι είναι που το ξέρετε ήδη και δεν είναι κάτι καινούριο. Δείχνει τον άνθρωπο που έχει αποχωρήσει από μία σχέση, αλλά δεν το έχει κάνει καθόλου εύκολα. Το έχει κάνει τουναντίον πάρα πολύ δύσκολα. Σας σκέφτεται πάρα πολύ, στεναχωριέται, έχει συναίσθημα για εσάς, νιώθει πικρία, νιώθει θλίψη, μπορεί να νιώθει και ενοχές ακόμα, έτσι.
αλλά για κάποιον λόγο έπρεπε να φύγει. Θα το δούμε αν θα μας αποκαλυφθεί αυτός ο λόγος. Εδώ έχουμε το 8. Sorry, το έφερα πολύ κοντά, Λοιπόν, έχουμε το 7, συγγνώμη, το 7 κούπα. 8 κούπα, 7 κούπα. Μάλιστα. Και σελήνη, ναι. Και αυτοκράτηρα, μάλιστα. Και άρμα, μάλιστα. Οκ, για να είμαι ειλικρινής, και σε αυτό το άνοιγμα πάλι έχω την αίσθηση σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον ή σε κάποια από εσάς. Και πιστεύω το ξέρετε ότι η άλλη πλευρά έχει πάρα πολλά θέματα σοβαρά και γι' αυτό δεν μπορείτε να είστε μαζί και γι' αυτό έχει φύγει, έτσι. Δεν είναι ότι το ήθελε, υπάρχουν εμπόδια, ανάμεσά σας πάρα πολλά εμπόδια. Πάρα πολύ εντυπωσιακό εντωμεταξύ, 3 κάρτες στη σειρά που άνοιξα, 3 κάρτες μεγάλη αρκάνα. Το συναίσθημα, το θεωρώ του ανθρώπου αυτού προς εσάς, την αγάπη του ή την αγάπη της, τη θεωρώ δεδομένη και με την αυτοκράτηρα που έχουμε ανοίξει εδώ, είστε συντονισμένοι συναισθηματικά στις ίδιες ενέργειες. Υπάρχει πάρα πολύ αγάπη και από τη δική σας την πλευρά και από την άλλη πλευρά. Υπάρχουν όμως και ανυπέρβλητα, τουλάχιστον έτσι εμφανίζεται εδώ, εμπόδια. Ανυπέρβλητα εμπόδια. Το 7 κούπα είναι μία κάρτα η οποία μας δηλώνει ότι μπορεί να κάνει πάρα πολλές σκέψεις. Ατέλειωτες σκέψεις. Να προσπαθεί να βρει την άκρη του νήματος, να μην τη βρίσκει, γιατί πώς να τη βρει όταν έχουμε μία σελήνη και έχουμε και ένα άρμα. Και ζώδια να πούμε, γιατί έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε και το ζώδιο του Καρκίνου δεύτερη φορά με μικρή αρκάνα και με μεγάλη αρκάνα. Πολλές σκέψεις λοιπόν και πολλές ονειροπολίσεις. Επειδή προφανώς ο άνθρωπος αυτός έτσι, δεν αισθάνεται και πάρα πολύ καλά στην κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή, μπορεί να υπάρχει γάμος, μπορεί να σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση, μπορεί να έχετε πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, υπάρχει ανάμεσά σας μία διαφορά ή περισσότερες, όχι διαφορά, συγγνώμη, κάποιο εμπόδιο, ένα ή περισσότερα εμπόδια, που είναι όμως πολύ σοβαρά εμπόδια, δηλαδή δεν είναι, δηλώνονται με μεγάλη αρκάνα διαρκώς. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο λες, πώς σας είπα εδώ για τον υπό την μπαστούνη, δεν μ' αρέσει, τα αλλάζω. Δεν είναι τόσο εύκολο εδώ. Τουλάχιστον στον παρόντα χρόνο και για ένα χρονικό διάστημα. Η σελήνη δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να φοβάται, έτσι, να έχει φοβίες, δηλαδή μάλλον να φοβάται να διεκδικήσει αυτό που θέλει, εσάς δηλαδή. Γιατί αυτό τουλάχιστον, όπως σας είπα, μας έχει δηλωθεί πάρα πολύ έντονα. Τώρα τους λόγους ακριβώς δεν μπορώ να τους ξέρω, σας έδωσα κάποιες περιπτώσεις, οπότε εκεί γίνεται ένα πολύ μεγάλο μπλέξιμο, ζει σε ένα κόσμο, να σας πω, ψευδαισθήσεων και παραισθήσεων. Το συναίσθημα ξεχυλίζει πάρα πολύ, υπάρχουν στιγμές που δεν μπορεί να το ελέγξει και να το συγκρατήσει, καθόλου κιόλας, αλλά με το άρμα εδώ μπορώ να σας πω ότι βρίσκει την αυτοκυριαρχία του ή της μέσα από δύσκολες καταστάσεις, δηλαδή εννοώ συναισθηματικά. Αυτή η εξέλιξη δεν είναι και η πιο εύκολη, να κάνεις αυτή τη διαδρομή και να λες ότι εγώ αγαπάω πάρα πολύ έναν άνθρωπο, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Παρόλα αυτά βλέπω ότι καταφέρνει, ξαναβρίσκει την αυτοκυριαρχία του ή την αυτοκυριαρχία της, τη θα σέβει μέσα του, μέσα της,
τόσο πολύ συναίσθημα και προσπαθεί, έτσι, και νομίζω και θα τα καταφέρει γιατί είναι πολύ δυνατή αυτή η κάρτα, να μείνει στη δύναμή του ή στη δύναμή της. Θα ζητήσω μία διευκρίνηση, ό,τι θέλουν οι κάρτες να μας πούν συμπληρωματικά. Για σας αγαπημένες και αγαπημένοι δεν βλέπω ραντεβού και μη μου σχολιάσετε από κάτω ότι γιατί είδαμε ας πούμε το άνοιγμα. Γιατί βάζω ένα θέμα, δεν επιλέγω τις κάρτες, οπότε είναι πολύ λογικό να μην έχουμε πάντοτε την απάντηση που θέλουμε. Μάλιστα. Εδώ έχουμε τη μούσα των πεντακτίνων. Οκ. Λοιπόν, οι κάρτες μίλησαν. Κοιτάξτε τώρα εδώ προσεκτικά. Να το φέρω όσο πιο κοντά γίνεται, ελπίζω να εστιάζει καλά η κάμερα. Βλέπετε εδώ μια κοπελίτσα που περπατάει, εκεί πάει να ανέβει μια σκάλα. Θεωρώ ότι η διευκρινιστική κάρτα με διέψευσε και ότι θα έχετε συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα, επειδή είμαστε στα πεντάκτηνα, δεν είναι και κάτι που θα γίνει και πολύ άμεσα, αλλά φαίνεται ότι θα έρθει να σας βρει. Θα έρθει να σας βρει. Αν υποθέσουμε έτσι ότι υπάρχει χιλιομετρική απόσταση, εδώ με το άρμα δηλώνει και τα ταξίδια. Οπότε σε συνδυασμό με την διευκρινιστική καρτούλα, θέλαν οι κάρτες να σας στείλουν ένα ωραίο μήνυμα. Και εγώ χαίρομαι πάρα πολύ. Αλλά μέχρι εδώ δεν μου το δείχναν. Θέλαν να μας το δείξουν με την τελευταία καρτούλα. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε, ναι, το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό αυτός ο άνθρωπος να έρθει να σας βρει. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι, χρειάζομαι τη στήριξή σας, αυτό είναι σίγουρο, για να μπορέσουμε και αυτό έτσι να το ανεβάσουμε όσο ψηλά έχουμε ανεβάσει και αυτό και το κανάλι τώρα, το Love Healing Tarot. Ονομάζεται το καινούριο κανάλι Εύα Tarot Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Θα κάνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα εκεί και σας περιμένω με πολύ χαρά και αγάπη. Όσες και όσοι θέλετε να εγγραφτείτε, το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή ανοίγετε, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως σας ανοίγει τους χρόνους. Και ακριβώς από κάτω είναι το link του καινούριου καναλιού. Σας περιμένω λοιπόν με πολύ χαρά και αγάπη να τα πούμε και από εκεί. Πάμε να δούμε τώρα εδώ το επόμενό σου ραντεβού, πότε και με ποιον θα είναι. Εδώ κάρτα βάσης δική σας καρτούλα 8 πεντάκτηνα. Το 8 πεντάκτηνα είναι μια κάρτα η οποία μας δηλώνει ότι
Αφενός μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, είτε να είστε και συνάδελφοι. Αλλά ταυτόχρονα μιλά για μία ιστορία με πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Δεν μπορεί να γίνει άμεσα από τη μια στιγμή στην άλλη. Υπάρχουν πιθανότατα κάποια εμπόδια και θα πρέπει έτσι να είστε και οι δύο πάρα πολύ αφοσιωμένοι και προσιλωμένοι σε αυτό, σε αυτή τη σχέση, για να μπορέσει να πετύχει και να έχει μια εξέλιξη. Είναι κάτι που εσείς γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Ακόλουθος μπαστούνι, μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα έχουμε εδώ. Μπορεί να περιμένετε ένα μήνυμα, να προσδοκάτε, νομίζω ότι το είπα σωστά. Λοιπόν, ένα καινούριο ξεκίνημα, σίγουρα έχετε πάρα πολύ μεγάλο, πολύ έντονο πάθος προς αυτόν τον άνθρωπο, και μπορεί και να το οραματίζεστε ότι θα κάνετε αυτό το δυναμικό ξεκίνημα, ότι θα φύγετε από αυτές τις ενέργειες που είναι έτσι πολύ πεσμένες, θα το πω. Είναι πολύ αργές οι εξελίξεις και θα έρθετε εδώ που έχουμε φωτιά και η φωτιά δεν την προλαβαίνεις, είναι πολύ γρήγορη. Μάλιστα. Και να και ένας κρεμασμένος γοργόνος εδώ. Okay. Προφανώς εδώ βέβαια είναι ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Σχεδόν μπορεί και να μην μιλάτε. Να ξέρετε ότι είναι σε περισυλλογή. Δηλαδή έχει προβληματιστεί πάρα πολύ, σκέφτεται πιθανότατα την εξέλιξη αυτή, τα προβλήματα που υπάρχουν, τι να κάνει, να προχωρήσει μπροστά ή να μείνει πίσω εκεί που είναι. Σίγουρα όλο αυτό σας κουράζει και εσάς, το καταλαβαίνω, αλλά να ξέρετε ότι από τη στιγμή που εμφανίστηκε ο κρεμασμένος δεν πρέπει να κάνετε απολύτως καμία κίνηση. Δηλαδή, όταν λέμε καμία κίνηση εννοούμε ούτε καν να στείλετε ένα μήνυμα, τι κάνεις, μου λείπεις, τίποτα, γιατί αυτό θα έχει μια αρνητική εξέλιξη. Θα νιώσει πίεση και δεν θα εξελιχθεί καλά. Οπότε αφήστε το. Περιμένετε, αν και εφόσον θέλετε να περιμένετε. Και ούτως ή άλλως θα πάμε τώρα να δούμε τις εξελίξεις. Wow! Τι άνοιγμα είναι αυτό, βρε παιδιά, τι κάρτες είναι αυτές. Έχω πάθει την πλάκα μου τώρα, αλήθεια σας το λέω. Πρώτη κάρτα, από την άλλη πλευρά 10 κούπα. Και ακολουθεί το 8 κούπα. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, ας μείνουμε πρώτα εδώ σε αυτές τις δύο κάρτες. Το 10 κούπα λοιπόν είναι μία κάρτα η οποία, τουλάχιστον εγώ έτσι το εκλαμβάνω, ότι αυτός ο άνθρωπος σας νιώθει σαν να είστε η οικογένειά του ή η οικογένειά της. Πολύ δηλαδή πραγματικά μία αγάπη, οικειότητα, ένα ώριμο συναίσθημα και καθόλου επιπόλαιο, και δεν έφυγε από κοντά σας γιατί το ήθελε. Έφυγε από κοντά σας γιατί υπάρχουν πιθανότατα κάποια εμπόδια, σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Θέλει όλα αυτά να τα σκεφτεί, όπως το είδαμε και εδώ με τον κρεμασμένο. Μπορεί να νιώθει τύψεις, να νιώθει ενοχές, σίγουρα νιώθει απέραντη θλίψη. Απέραντη θλίψη που δεν είστε μαζί. Ακόλουθος σπαθί. Δεν ξέρω αν τσακωθήκατε, έτσι, αν χωρίσατε δύσκολα. Γιατί είναι μια κάρτα που δείχνει ξαφνικούς καυγάδες, έντονους καυγάδες, τέτοια πράγματα. Αλλά επίσης μπορεί να
δηλώνει ότι σας παρακολουθεί με όποιον τρόπο μπορεί, καθώς επίσης μπορεί να μας ενημερώνει η κάρτα ότι μπορεί να του έβαλαν λόγια αυτό που λέμε, γιατί είναι και η κάρτα του κουτσομπολιού. Κάτι πάντως έχει συμβεί, το οποίο τον βασανίζει αυτόν τον άνθρωπο, έτσι. Τον βασανίζει γιατί το συναίσθημα προς εσάς είναι πάρα πολύ ψηλά. Το πολύ, μα πάρα πολύ θετικό της υπόθεσης είναι ότι θα ξεκαθαρίσει τις σκέψεις μέσα του ή μέσα της, θα έχει διάβγεια, γιατί όταν δεν είμαστε καλά ψυχολογικά και όταν βρισκόμαστε σε σύγκρουση και στεναχώρια κλπ. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε και καθαρά, δεν μπορούμε να δούμε, να βρούμε την άκρη του νήματος, δεν σκεφτόμαστε λογικά, άρα εδώ η κάρτα αυτή μας δηλώνει ότι θα ξεκαθαρίσει μέσα του, μέσα της τα πράγματα, θα τα βάλει σε μια πολύ ωραία σειρά. Θεωρώ ότι θα αποκατασταθεί η σχέση σας. Και βέβαια εδώ έχουμε το υπέροχο αστέρι, αυτό το καταπληκτικό αστέρι, μία πολύ αισιόδοξη και ευίωνη κάρτα. Θεραπευτική κάρτα, είναι η κάρτα της ελπίδας και της πίστης και πολλές φορές εμφανίζεται όταν έτσι μία δύσκολη κατάσταση φτάνει προς το τέλος της, που εμείς ακόμα μπορεί να μην το έχουμε πάρει χαμπάρι καν, ότι φτάνει προς το τέλος της, και έρχεται να φέρει την αχτίδα φωτός. Έρχεται να μας πει ότι μην χάνεις την ελπίδα σου και την πίστη σου και όλα μπορεί να αλλάξουν. Και τουλάχιστον έτσι φαίνεται στη δική σας περίπτωση. Και θα ανοίξω φυσικά, εννοείται, διευκρινιστική κάρτα. Και εύχομαι να είναι συντονισμένη έτσι σε αυτές τις ωραίες ενέργειες τις τελευταίες που είδαμε. Αλλά και με το 10 κούπα να είναι συντονισμένη, δεν μας χαλάει καθόλου, τι θέλουμε. 4 πεντάκτηνο, μάλιστα. Τώρα για να σας πω την αλήθεια, το 4 πεντάκτηνο δεν είναι και μία κάρτα που με τρελαίνει, ούτε μου δίνει καθαρή απάντηση. Είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Μπορεί να δηλώνει και σκηνές ζηλοτυπίας. Μήπως γι' αυτό χωρίσατε, μήπως σας έκανε σκηνές ζηλοτυπίας. Δεύτερη διευκρίνηση για εσάς. Ο ήλιος, παιδιά, τι καταπληκτικό, τι καταπληκτική και υπέροχη κάρτα. Τελικά, ναι, εντάξει, μας έβγαλαν λίγο την ψυχή εδώ οι καρτούλες, αλλά τα καταφέραμε να έχουμε ένα λαμπρό, ένα υπέροχο και πάρα πολύ αισιόδοξο κλείσιμο στο άνοιγμά σας. Θα επιστρέψει λοιπόν ο άνθρωπος αυτός κοντά σας και πραγματικά θα νιώσετε ότι ο ήλιος βγαίνει και πάλι στη ζωή σας και τη φωτίζει και τη ζεσταίνει. Δεν το αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο να σας ζηλεύει πολύ. Αυτό πρέπει κάπως να εξισορροπηθεί βέβαια. Αλλά η αλήθεια είναι ότι όταν έχουμε έναν τέτοιον υπέροχο ήλιο, όλα φαίνονται ότι θα πάνε πάρα πολύ καλά. Ότι θα εξελιχθούν τέλεια πραγματικά. Σας το λέω, είναι καταπληκτικό το άνοιγμα, γιατί όταν βλέπουμε τόσο πολύ συναίσθημα, έτσι, 10 κούπα. Ούτως ή άλλως, αν θέλετε, εδώ ήταν και μία προοικονομία ότι, γιατί πάντοτε το 10 κούπα απεικονίζεται με ένα ουράνιο τόξο, το οποίο σχηματίζεται με 10 κούπες. Ήταν σαν να μας έστελναν λοιπόν ένα προμήνυμα οι κάρτες ότι θα έχουμε ένα αίσιο τέλος.
Αλλά επειδή έχουμε ζήσει πάρα πολλές ανατροπές σε αυτό το κανάλι, όπως καταλαβαίνετε, ήθελα όσο μπορούσα να είμαι σίγουρη να μην σας βάλω και εσάς έτσι σε μια διαδικασία χωρίς να υπάρχει λόγος. Άρα λοιπόν, ναι, φυσικά και όχι απλά θα βγείτε ραντεβού, έτσι, αλλά και πολλά περισσότερα. Το πότε δεν μπορώ να σας το προσδιορίσω. Λυπάμαι, δεν έχω κάρτες που να μου δίνουν ένδειξη. Πάντως, ούτως ή άλλως θα περάσει ένα διάστημα, δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Γιατί όταν κάποιος βρίσκεται στη φάση του κρεμασμένου, θέλει χρόνο, παιδιά. Θέλει χρόνο, έτσι, ώστε να μπορέσει να έρθει εδώ η διάβγεια και η καθαρότητα, να βάλει τα πράγματα σε μία σειρά, να ανακτήσει ελπίδα κλπ. Ίσως εδώ να ξανασκέφτεται πάλι τι έγινε, πώς έγινε, όλα αυτά. Είναι με έναν τρόπο, είναι κολλημένος ή κολλημένη μαζί σας πάντως, να ξέρετε. Και γι' αυτό έχουμε και αυτή τη λαμπρή ηλιόλουστη επιστροφή. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.